Ότι κατεδίωξον εκτός τη ψυχή μου εταπείνωσεν γη της
ζωή μου. Εκάθισέ με σκοτεινής ως νεκρούς αιώνος και η κηδεία σε νεφεμέ το πνεύμα είναι μια ταράκτη καρδία. Ευνίστη ημερών αρχαίων εμελέτησα εν πάσης έκλεισον ποίημα στο χειρό σου εμελέτη. Διεπέτασα προς έτας Κύριος μου η ψυχή μου ως γέννητρος. Ταχύς άκουσα μου Κύριε εξέλιπε το πνεύμα. Μη αποστρέψει το πρόσωπό σου απ' εμού και μειωθήσω με τις καταβαίνουσες λάκους. Ακουστώ πίσω μου το πρωί το λαιό σου και επισήλθεις. Γνώρισό μου Κύριε οδόν ενημορεύσουμε ότι προσέγειρα την ψυχή μου. Εξαιρούμε εκ των εχθρών μου Κύριε προσέ κατέφυγον, δίδαξό με του πει το θέλημά σου ότι εσύ ο Θεός. Το πνεύμα σου αγαθόν οδηγήσει με τη ευθεία, ένετε του ονοματός σου Κύριε ζήσει. Για τη δικαιοσύνη σου εξάξει εκπλήψεως στην ψυχή μου και εν το ελέσιο σου ολοθρέψεις τους εχθρούς μου και απολύς πάντας τρίβοντας στην ψυχή μου ότι εγώ δούλος σου είμαι. Δόξα ένυψης της Θεό και φιλής ειρήνη εν ανθρώπους ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σε για τη μεγάλη Θεό. Κύριε Βασιλεύε, Κουράτη, Θεέ, Πάτερ, Παντοκράτορ, Κύριε Ιέμονο γεννεύσει Ιησού Χριστέ και Άγιο Πνεύμα. Κύριε ο Θεός ο αγνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο έρων την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς ο έρων τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε τη θέησιν ημών ο καθήμενος σε δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότι εσύ μόνος Άγιος, εσύ μόνος Κύριος Ιησούς Χριστός της δόξα Θεού Πατρός, αμήν. Καθεκάσινες πέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου στον αιώνα και στον αιώνα του αιώνα. Κύριε καταφυγία γεννήτης ημίνη, γενεά και γενεά εγώ είπα, Κύριε ελεησόν με ίασε την ψυχή μου ότι μαρτώσω. Κύριε προσέ κατέφυγον δίδαξό με του πει το θέλημά σου ότι εσύ ο Θεός. Ότι παρασυμπηγή ζωής εν το φωτί σου οψόμεθα φως. Παράτηνον το ηλαιό σου τους γίνος κουσίς. Καταξίωσον Κύριε την ιστή τάφη αναμαρτύρησης φυλακτήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου σε αιώνας αμήν. Γέννητο Κύριε το ηλαιό σου εφημάς καθά περιελκύσαμεν επισέ. Ευλογητός η Κύριε δίδαξό με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνέτησό με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε φώτισό με τη δικαιωμασή σου. Κύριε το ηλαιό στον αιώνα τα έργα του Κυρίου σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐδη στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πιστεύω εις ένα Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητή ουρανού και γης ορατώνται πάντων και ορατών. Και εις ένα Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μονογεννήτων εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός Θεών αληθινών εκ Θεού αληθινού γεννηθέντα, ου πληθέντα ομόσιον το πατρίδι τα πάντα γέννητα. Το δήμον στους ανθρώπους και δια την μετέρα σωτηρία κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκοθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας Παρθένου και ανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντατε υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και τα φέτα. Και αναστάτε τρίτη μέρα κατά της γραφάς και ανευθόντα εις ουρανούς και κατεσόμουν εκ δεξιών του Πατρός. Και πάντα τόμων τα δόξης κρίνες ζώντας και νεκρούς σου της βασιλείας σου πέστε τέλος. Και εις το πνεύμα το Άγιο, το Κύριο, το Ζωπιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενο, το Συ Πατρί και Υιός προσκυνούμενο και συνδοξαζόμενο το λαλίσσα δια του προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Άξιον εστίνος αληθώς μακαρίζεις εν τη Θεοτόκον, την αημακάριστον και παραμόμητο και μητέρα του Θεού ημών. Την τιμιωτέρα του Χερουβίμ και δοξωτέρα συγκρίτους του Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεολόγο τεκούσα, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνων. Ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος και λόγων ελέξομαι τη βασιλή Δημήτρη και οφθήσομαι πέδρος πανηγυρίτων και αξιογηθόμενος ταύτης τα θαύματα. Χριστού βίβλων έψυχων εσφραγισμένοι σε πνεύματι, ο Μέγας Αρχάγγελος αγνή θεόμενος επεφώνηση, χαιρε χαραζοχείων, δείξεις προμήτωρος
Amen.
Παναγία Θεοτόκε σώσον ημάς, ο φυσποτισμός, ημών και βεβαίωση, ο θερμόμεξη, κεραιάς των άδειτων, εις άργον τον κόσμο το μεγαλύτερον, την κερδισμένη αγνή και μεσήλε πήρινε εις άγουσα εις την άνω ζωή το ανθρώπινο. Εξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυέσπρακτος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελαιών, ο πάντας καλών προς σωτηρία δια της Ευαγγελίας των μελών των αγαθών, αυτός, Κύριε, πρόσδεξε και ημών εν τη ώρα ταύτας εντεύχει, και ήθινον τη ζωή ημών προς τα σετολάς, τας ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τας ενίας κάθαρον και ρίσε ημάς από πάσης θλίψεως κακών και οδύνη. Ήτησον ημάς Αγίου Αγγέλης, να την παρεμβολή αυτών φρουρούμενοι και οδηγούμενοι καταδύσσομεν στην ενότητα της πίστεως και εις την επίμονη σαν προσήτου σου δόξης, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμίον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέραν το χερουβίμ και δοξωτέραν ασυγκρίτως το σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεολόγων τεκούσα, την όντως Θεοτόκος εμεγαλύνομεν, εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Ο Θεός υπηρεσί μας και ευλογήσει μας, περιπάνω τους μας και ευλογήσει μας. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, και σώσον ημάς, Παναγία Παρθένε. Aspilea molinde afrea grande, agni Parthene, Θεόν Φεδέσποινα, η Θεόν λόγων της Ευρώπης, τη παραδόξου σου κοίηση ενώσασα, και την αποστήσαν φύση του γένους ημών, της ουρανής συνάψασα. Ή των απελπισμένων μόνη ελπίς και των πολεμουμένων βοήθεια. Η ετοίμη αντίληψη των εισέ προστρεχόντων και πάντων των χριστιανών το καταφύγιο. Μη βδελήξει με των αμαρτωλών των εναγή, των εσχρής λογισμής και λόγης και πράξης, όλων εμαυτών αγριώσαντα. Και δι' των ειδονών του βίου, ραθυμία γνώμη δούλων γενόμενων. Αλλός του φιλανθρώπου Θεού μη ήτηρ, φιλανθρώπος πλαχνίστητη, επεμίτω αμαρτωλό και ασώτο. Και δέξε μου την νεκρή παρών χιλέων, προσφερωμένην σοι Θεήσει. Και των σόνιων και ημών δεσπότην και Κύριον, τη μητρική σου παϊσία χρωμένη, δυσόπισον. Ή να ανοίξει καμή τα φιλάνθρωπα σπλάχνα της αυτού αγαθότητος, και παριδών μου τα αναρρύθμιτα πτέσματα. Επιστρέψει με προς μετάνοιαν και των αυτού εντολών εργάτην δόκιμων αναδείξει με. Και παρεσόμια ή ως ελεήμων και συμπαθής και φιλάγαθος, εν μεν το παρόν τη βίο
θερμή προστάτης και βοηθός, τα στον εναντίον εφόδους αποτυχίζουσα, και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε. Και εν το καιρό της εξόδου μου, την αθλίαν μου ψυχήν περιέπουσα, και τα σκοτεινά όψεις των πονηρών δαιμόνων πόρο αυτής απελάβνουσα. Εν δε τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μεριωμένη κοριά άσεως, και της απορρίτου δόξης του σου Υιού και Θεού ημών, κληρονόμων με αποδεικνύουσα. Εις και τύχη μη δεσποινά μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της εις μεσητείας και αμιλήψεως, χάρη και φιλανθρωπία του μονογενιού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Ω πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, συν το ανάρχο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο αυτού πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσει μην δέσποτα προς ύπνον απιούσιν, ανάπαυσιν σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από του ζωφέρου ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ειδιπαθίας, παύσον τας ορμάς των παθών, σβέσον τα πεπυρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημών δολίως κινούμενα, τα της αρκώσιμων επαναστάσεις κατάστηλον, και παντιώδες και υλικόνιμον φρόνημα κυρμίσον.